Μεγάλη Εβδομάδα. Τα γεγονότα των παθών πλησιάζουν. Η σκηνή του Θείου Δράματος ανοίγεται μπροστά μας. Μεγάλη Δευτέρα. Ένα ιερό σήμαντρο μας αναγγέλει πως ο νυμφίος Χριστός έρχεται να σταυρωθεί και να λυτρώσει με τη θυσία και την αγάπη Του τις ψυχές μας. Μεγάλη Τρίτη. Το βράδυ της Μεγάλης Τρίτης, η Εκκλησία μας ζει το μυστήριο της μετάνοιας και της συγχώρεσης. Φέρνει στη μνήμη μας το γνωστό γεγονός, τη γυναίκα εκείνη την αμαρτωλή που μύρωσε τον Κύριο πριν από την ταφή Του. Αυτό το βράδυ θα ακούσουμε το τροπάριο της Αγίας Κασιανής, ένα αληθινό αριστούργημα της παγκόσμιας φιλολογίας. Κύριε, η γυναίκα που έπεσε σε πολλές αμαρτίες, καθώς αισθάνθηκε Θεός πως ήσουν, παίρνει τη θέση μυροφόρας και θρηνώντας σου φέρνει μοίρα πριν από την ταφή σου. Και λέει, αλίμονο, τη νύχτα εντός μου νιώθω μια παραζάλια κόλαστη, το σκοτεινό και αφέγκαρο της αμαρτίας τον πόθο. Γίνε μου καταδεχτικός στα στήρευτα δάκρυά μου. Μεγάλη Τετάρτη. Σήμερα συντελείται η μεγαλύτερη προδοσία των αιώνων. Σήμερα προδίδεται η αγάπη. Πωλείται ο Θεός για 30 αργύρια. Την ίδια όμως ώρα απλώνει και η πόρνη τα μαγιά της και σκουπίζει τα πόδια του Χριστού. Μια ψυχή χάνεται ετούτη την ώρα και κάποια άλλη γεμίζει φως. Ελευθερώνεται από τα πάθη και λυτρώνεται από την αμαρτία. Μεγάλη Πέμπτη. Τα γεγονότα έρχονται βιαστικά το ένα πίσω από το άλλο. Ο Χριστός βρίσκεται στο υπερόο μαζί με τους μαθητές Του. Πριν από το μυστικό δείπνο, πλένει τα πόδια των μαθητών Του. Και εδώ ακριβώς, στον Ιερό Νηπτήρα, αντιφεγγίζεται η απόλυτη ταπείνωση του Θεανθρώπου Κυρίου. Κύριε, γεμίζω με δέος όταν σε βλέπω σκυμμένο, ζωσμένο τη δουλική ποδιά, να πλένεις τα πόδια των 12. Όταν σε κοιτάω σε αυτήν την στάση, νιώθω πως κάτι μου λες, κάτι πολύ πιο φωτεινό από τη σοφία, κάτι πολύ πιο μεγάλο από τη δύναμη. Μου λες τι θα πει αγάπη, αγάπη ταπεινή, πρακτική, υπηρετική. Και ύστερα από αυτό, Ω Κύριε, η τράπεζα στρώνεται από Σένα τον ίδιο. Λάβετε, φάγετε, τούτο εστί το σώμα μου, πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου. Αχώρητο στο μυαλό μου, ανερμήνευτο. Εσύ ο ίδιος δίνεις σε όλους μας το Άγιο Σώμα Σου και το τίμιο αίμα Σου, τροφή στην ψυχή μου. Το δείπνο τελειώνει. Ο Κύριος
αισθάνεται ότι πλησιάζει η ώρα των παθών του. Κατευθύνεται στον κήπο της Γεθσιμανής για να προσευχηθεί. Προσεύχεται απόψε ο Χριστός στον ενθισμένο κήπο μοναχός του. Ω, πόσο του πληγώνει την καρδιά του Γολγοθά η οδύνη και ο σταυρός του. Μυστικά δέεται στον Πατέρα. Πατέρα μου, ας μην πιω το πικρό ποτήρι του θανάτου, όμως ας γίνει το θέλημά σου. Μέσα από τον κήπο ακούγεται θόρυβος. Έφτασε η φοβερή στιγμή. Ο Ιούδας πλησιάζει, φυλά τον δάσκαλό του και τον παραδίδει σε αυτούς που θα τον σταυρώσουν. Μεγάλη Παρασκευή. Βαδίζουμε στα ίχνη του Θεανθρώπου και τον παρακολουθούμε βήμα προς βήμα να προχωρά στο μαρτύριο. Από τους εξευτελισμούς στο συνέδριο και στο πρετόριο και από εκεί στον αιματοβαμμένο Γολγοθά. Κύριε, εσύ, ο αναβαλλόμενος στο φως ο σημάτιο, στέκεσαι γυμνός στο κριτήριο και δέχεσαι ράπισμα από των πλασμάτων σου τα χέρια. Μπροστά σε όλα τα πάθη μένεις γαλήνιος και σιωπηλός, με τόση υπομονή. Έγκαστον μέλος της Αγίας σου σαρκός, σαν τη μία δήμας υπέμεινε, τας ακάθας η κεφαλή, όψιστα εμπίσματα, εσύ αγώνες τα ραπίσματα. Το στόμα την ενόξη και ραστήσαν κολλήν τη γεύση. Τα όταντας δισεβείς βλασφημίας, ονότος τη φλαγγέλωση και η κύπτων καλαμών. Εν του όλου σώματος εκτάσεις εν το σταυρό, τα άρθρα τους ήλους και η πλευρά τη λόγη. Ο παθών υπέρ ημών και παθών ελευθερώσας ημάς, ως συγκαταβάσιμη φιλανθρωπία και ανυψώσας ημάς, παντοδύναμε σωτήρε ελέησον ημάς. Ανεβαίνει καρτερικά το Γολγοθά ο Χριστός, εξαντλημένος όπως είναι, λυγίζει κάτω από το βάρος του σταυρού του. Οι στρατιώτες υποχρεώνουν τον Σίμωνα Κυρηναίο να ανεβάσει εκείνο στο σταυρό. Όμως και καθένας από μας σηκώνει το δικό του σταυρό, αντιμετωπίζει τις δικές του δυσκολίες. Μάλιστα, κάποιοι συνάνθρωποι μας ανεβαίνουν πολύ ανηφορικό και δύσκολο Γολγοθά. Ο Χριστός είναι πάντα δίπλα μας, έτοιμος να μας βοηθήσει να σηκώσουμε το σταυρό μας. Στέλνει στο δρόμο μας και ανθρώπους και αγγέλους για να μας βοηθήσουν να ανεβούμε το δικό μας Γολγοθά, να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες μας και να νικήσουμε στον αγώνα της ζωής. Η σκέψη ότι μετά τον Γολγοθά ακολουθεί η Ανάσταση δίνει θάρρος και δύναμη στη ψυχή μας. Ανάσφαλη σταυρός στην πλάτη
και δεν αντέχεις άλλο μόναχος. Σαν Κυριναίος τότε εκείνος στάθη για να σηκώσει το δικό σου το σταυρό. Κι αν ο υδρότας σου σαν αίμα στάζει, γιατί ο αγώνας σου πολύ σκληρός, σαν χάδια παλιό τότε εκείνος στάθη για να σκουπίσει τον υδρότα σου φως. Το Γολγοθά σου να μην το φοβάσαι, ακόμα κι ο θάνατος είναι νεκρός. Σένα εκείνος πάντα να το θυμάσαι, έγινε άνθρωπος κι ας είναι Θεός. Για να σε σώσει απ' τη φυγή στα πάθη, πέθανε σαν ταπεινωμένος φωνιάς. Μα κατά τρόπο σε το κράτος του άδει, κι αναστημένος την Ανάσταση σου ζητά. Σε κάποια σου μάχη αναφωνήσεις και εσύ διψώ, σαν άλλος στρατιώτης τότε εκείνος στάθη, όχι με ξύδια αλλά με δρόσερο νερό. Το Γολγοθά σου να μην το φοβάσαι, ακόμα κι ο θάνατος είναι νεκρός. Σένα εκείνος πάντα να το θυμάσαι, έγινε άνθρωπος κι ας είναι Θεός. Για να σε σώσει απ' τη φυγή στα πάθη, πέθανε σαν ταπεινωμένος φωνιάς. Μα κατά τρόπο σε το κράτος του άδει, κι αναστημένος την Ανάσταση σου ζητά. Το Γολγοθά σου να μην το φοβάσαι, ακόμα κι ο θάνατος είναι νεκρός. Σένα εκείνος πάντα να το θυμάσαι, έγινε άνθρωπος κι ας είναι Θεός. Για να σε σώσει απ' τη φυγή στα πάθη, πέθανε σαν ταπεινωμένος φωνιάς. Μα κατά τρόπο σε το κράτος του άδει, κι αναστημένος την Ανάσταση σου ζητά. Οι συγκλονιστικές στιγμές έφτασαν. Σταύρωσον, Σταύρωσον φώναζε το μονιασμένο πλήθος. Ο Σταυρός στήθηκε, ο Υιός του Θεού προσηλώθηκε και ο ουρανός λούζει τον αμαρτωλό πλανήτη με την πλημμύρα της εσταυρωμένης αγάπης. Αμίλητος, ακίνητος, θλιμμένος, προδομένος, καρτερικός, γύρω σου αχάριστος βογγά και βλαστημά οργισμένος κόσμος κακός. Μα εσύ που δεν απόστασες στιγμή, νύχτα και μέρα να ευεργετείς, με αγάπη ψώνεις τη φωνή και δέσεις τον Πατέρα, άφες αυτής. Πες μου το μυστικό, φουρτούνιασε απόψε η καρδιά, ξεσπάει καταιγίδα, κύματα πανωτά οργής, εκδίκησης θυμού. Ω Θεέ μου, θα με καταπιούν, ήταν πικρός ο λόγος και άδικος, ατέριαστος σε μένα να τον πουν. Τα μάτια μου δεν θέλουν να τους δουν, γυρίζω και ατενίζω τον Σταυρό, ολόθερμα εκετεύω. Κύριε, ένα μονάχα σου ζητώ, πες μου, της άφθασης συγγνώμη σου, ποιο είναι το μυστικό. Και βαθιά μες στη ψυχή απήχησε θεϊκή φωνή. Παιδί μου, αν θες να συγχωράς, μάθε και ταπεινά να αγαπάς. Εσύ, ο Κύριος της ζωής και του θανάτου, ξεψυχάσαι πάνω στο Σταυρό και ανεβαίνουν ο Ιωσήφ και ο Νικόδημος στο φρικτό Γολγοθά, ξεκαρφώνουν το λατρευτό σώμα και το οδηγούν στο μνημείο. Συ η ζωή στο μνήμα, ο άπειρος στο μικρό χώρο, η ασύλληπτη ομορφιά ως άμορφος νεκρός,
Αυτό το μυστήριο ολοκλήρωσε ο σταυρός σου και η ταφή σου και με αυτό έσωσε σε μένα και όλους τους ανθρώπους. Μεγάλη Κυριακή, χαράματα της Κυριακής. Οι μυροφόρες έφτασαν στο μνήμα για να αλείψουν το σώμα του Χριστού με μοίρα. Εκεί βρήκαν τον άγγελο που τους είπε «Τι ζητάτε τον ζωντανό ανάμεσα στους νεκρούς? Αναστήθηκε, πηγαίνετε να το πείτε στους μαθητές». Καθώς έτρεχαν οι μυροφόρες να πούν το μήνυμα στους μαθητές, βλέπουν μπροστά τους τον αναστημένο Χριστό. «Χαίρετε», τους είπε, «μη φοβάστε, πέστε στους αδελφούς μου ότι θα με δουν στη Γαλιλαία». Το βράδυ της Ανάστασης, γλυκόεχα θα ηχήσουν οι καμπάνες σε όλες τις εκκλησιές, διαλαλώντας το Χριστός Ανέστη, μήνυμα ελπίδας για όλη την ανθρωπότητα. Πάνω από 2.000 χρόνια οι χριστιανοί σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις γλώσσες, λένε την Ανάσταση. Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Le Christ est ressuscité. En vérité, il est ressuscité. Cristo ha resucitado. En verdad ha resucitado. Christos voskreси. Vostinio voskreси. Christos nuosi kuolesta. Toate sinosi. Al Messia kam. Haken kam. Cristo è risorto. Veramente risorretto. Tishbahtu hayl rabbu.
Iisus Christus baudiut nubayo. Sunshine baudiut nubayo. Christos Anesti. Αληθώς Ανέστη. Christ is risen. Χριστός